Σπλάς ήταν ένα μέσο σκυλί, πήγε. Λύκος. Και. Λύκος. Και. Γκάρ. Μετά έφαγε μία σούπα αλφαβήτου και αυτό που συνέβη ήταν παράξενο. Στο δρόμο για να πιτσιλήσει το στομάχι της, τα γράμματα έχασαν το δρόμο τους, ταξίδεψαν στον εγκέφαλό της και τώρα. Έχει πολλά να πει. Τώρα μιλάει. Πώς τώρα, καφέ Αγελάδα. Η Σπλάς μιλάει, ναι μιλάει και μιλάει και μιλάει και μιλάει και μιλάει. Τι είναι το καβούκι, τι τρώμε πάλι. Ο παφλασμός μιλάει. Γεια σου, Τζο Γαντεϊό, ξέρεις, το όνομά μου δεν είναι Τζο. Δεν έχει πάντα δίκο, αλλά και πάλι αυτό το παφλασμό μιλάει. Γεια σου. Έχει φωνή, είναι έτοιμη να φωνάξει. Το Σπλάς θα σου πει περί τίνος πρόκειται, μερικές φορές λάθος αλλά σπάνια αμφιβάλλει. Το Σπλάς θα σου πει τι είναι όλα αυτά τα σκυλιά μοναδικά. Δοκιμή, 1-2. Ακούστε τι να μιλάει, ο παφλασμός μιλάει και μιλάει και μιλάει και μιλάει και. Επικοινωνεί, απαριθμεί, διασαφηνίζει, υπερβάλλει, υποδεικνύει και εξηγεί, εκνευρίζει και υπερεκτιμά και, ναι, υπεραερίζει. Σπλάς για να επαναλάβω, ο πιτσιλισμός μιλάει.